Πολλοί άνθρωποι μιλάνε εναντίον της Αμερικής και εναντίον του Ισραήλ και λένε εάν δεν υπάρχει η Αμερική και αν δεν υπάρχει το Ισραήλ τότε θα έχουμε αιώνια ειρήνη, για πάντα ειρήνη. Αλληλούια. Η Αμερική θα πέσει σε λίγο, πολύ γρήγορα, αλλά σκέφτηκες ποτέ, αναρωτήθηκες ποτέ, εάν πέσει η Αμερική, ποιος θα πάρει τη θέση της? Ο Αντιχρίστος, ο δικτάτορας του κόσμου. Τι θα φέρει τον απόλυτο κομμουνισμό? Τι είναι ο κομμουνισμός? Είναι η μεγαλύτερη, σκαλοπάτη του καπιταλισμού. Μία ελίτ και όλοι οι άλλοι σκλάβοι. Προετοιμάσου, γύρισε στον Χριστό.